Πανυγειονομική απεργία προκηρύχθηκε για σήμερα από την ΠΟΕΔΗΝ και τα σωματεία και τα συνδικάτα εργαζομένων στις δημόσιες δομές υγείας, με τους εργαζόμενους στα περισσότερα νοσοκομεία απεργούσαν. Στην Καβάλα οι εργαζόμενοι συγκεντρώθηκαν έξω από την είσοδο του νοσοκομείου, έχοντας συμπαραστάτες μέλη της ΑΔΔΗ Καβάλας και του Νομαρχιακού Συλλόγου ΑΜΕΑ Καβάλας. Απεργία 8 του μηνός πανυγειονομική που προκήρυξε η ΠΟΕΔΗΝ. Συμμετέχουμε στο Σωματείο Εργαζομένων Γενικού Νοσοκομείου Καβάλας. Διεκδικούμε την χρηματοδότηση του συστήματος και την πρόσληψη του αναγκαίου προσωπικού. Ενδεικτικά θα σας πω ότι τα τελευταία 5 χρόνια έχουν αποχωρήσει από το σύστημα 30.000 υγειονομικοί και δεν έχει προσληφθεί ούτε ένας. Ταυτόχρονα με την χρηματοδότηση, με την ελλειπή χρηματοδότηση, το δημόσιο σύστημα υγείας δεν βρίσκεται απλώς υποκατάρρευση. Έχει ήδη καταρρεύσει και καλούμαστε εμείς εργαζόμενοι πάνω σε αυτά τα συντρίμμια να παρέχουμε υπηρεσίες και ποιοτικές και ποσοτικές. Έχουμε πλέον σταματήσει να μιλάμε για επαγγελματική εξουθένωση. Μιλάμε ότι έχουμε φτάσει στα ανθρώπινα όρια, στα όρια της ανθρώπινης αντοχής. Δεν ξέρουμε πόσο θα πάει αυτό. Παρακολουθείτε όλοι το τι γίνεται στους γύρω νομούς ή στους νομούς όπως στα νοσοκομεία όπως της Ιεράπετρας ή της Θεσσαλονίκης. Αυτά δεν θα αργήσουν να έρθουν και στο δικό μας νοσοκομείο. Όσο θα συνεχίζεται η μειωμένη χρηματοδότηση και όσο η χρηματοδότηση που αντιστοιχεί στα νοσοκομεία είναι μικρότερη των χρεών του νοσοκομείου. Καθαρίστριες, τι έγινε με αυτή την υπόθεση? Έχει δρομολογηθεί αυτό το θέμα. Υπάρχει μια εκχώρηση από τον εργολάβο των αμοιβών που έχει να παίρνει από το νοσοκομείο προς τους εργαζόμενους, ώστε να ρυθμιστούν οι οφειλές και να πληρωθούν. Και ταυτόχρονα στο ΙΚΑ, γιατί υπήρχε οφειλή και στο ΙΚΑ μεγάλο. Και στο ΙΚΑ, η μία επιταγή είναι για το ΙΚΑ που αφορά ένα μήνα πληρωμών και από τον επόμενο μήνα των αμοιβών αυτά τα έχει ήδη εκχωρήσει στους εργαζόμενους τον κάθε έναν προσωπικά. Σε αυτή τη διαμαρτυρία σαφώς είμαστε παρόντες, τα άτομα με αναπηρία, οι χρόνια πάσχοντες και οι οικογένειές μας, γιατί εξαρτώμαστε από την παροχή υπηρεσιών υγείας. Είμαστε στο πλάι των νοσηλευτών, στο πλάι των γιατρών, σε ένα νοσοκομείο που αυτή τη στιγμή καταραίει κυριολεκτικά, με τεράστιες ελλείψεις. Το διαπιστώνει όποιος έρχεται να εξυπηρετηθεί στην παροχή υπηρεσιών υγείας, παρόλες τις προσπάθειες και το φιλότιμο που υπάρχει από τους εργαζόμενους. Είναι γεγονός όμως ότι η κατάσταση έτσι όπως τα έχουν φέρει, αυτά τα ανέκδοτα που λένε οι υπουργοί και παιδείας και υγείας για αναπληρώσεις εκπαιδευτικών όπως και υγειονομικού προσωπικού, αυτά δεν πείθουν πλέον κανέναν. Η κατάσταση έφτασε στο απροχώρητο. Όλοι οι εργαζόμενοι θα πρέπει να αντισταθούμε πάνω σε αυτήν την νέα ελέλαπα που έρχεται. Το τρίτο μνημόνιο, όπως ξέρουμε, έχει γίνει πλέον διαρκείας. Έτσι, για 99 χρόνια η χώρα μας θα βρίσκεται σε υπαγωγή από το Κουαρτέτο και από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ίδια εικόνα και στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Αλεξανδρούπολης, όπου οι εργαζόμενοι σήμερα απεργούσαν. Έχει προκηρυχθεί από την Ομοσπονδία μας για σήμερα. Και για το λόγο αυτό, σαφώς υπάρχει και διαμαρτυρία και πανυγειονομική συγκέντρωση έξω από το χώρο του Υπουργείου, όπου διαμαρτύρονται οι υγειονομικοί για τα αιτήματά τους. Αιτήματα τα οποία για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα διαιωνίζονται και έχουν να κάνουν με τις ελλείψεις προσωπικού πρωτίστως, με την ένταξη των εργαζομένων στα βαρέα, που είναι ένα αίτημά μας για μεγάλο χρονικό διάστημα μπαίνει στις συναντήσεις της Ομοσπονδίας με το Υπουργείο. Βέβαια, φωνεί όντως εν διαιρήμου και για το συγκεκριμένο ζήτημα. Η μείωση των προϋπολογισμών των νοσοκομείων, η έλλειψη σε υλικά και σε υγειονομικό υλικό και σε φάρμακα. Παράλληλα, στη Βουλή κατέληξε και αργότερα διαλύθηκε η συγκέντρωση των εργαζομένων στις δομές υγείας της χώρας στο πλαίσιο της 24ωρης πανελλαδικής πανυγειονομικής απεργίας που εξήγηλε η ΠΟΕΔΗΝ. Νωρίτερα, οι απεργοί είχαν συγκεντρωθεί και έξω από το Υπουργείο Υγείας. Δεν έχει υλοποιηθεί καμία πρόσληψη, γι' αυτό τον λόγο οι εργαζόμενοι αντιστέκονται σε αυτή την εξαπάτηση. Την ίδια στιγμή που η χρηματοδότηση που υπάρχει στα νοσοκομεία είναι κάτω από τα αναμενόμενα, το 1 δισεκατομμύριο 150 εκατομμύρια είναι μέχρι στιγμής μόνο 200 εκατομμύρια, ζητάμε άμεσα τη χρηματοδότηση του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Τα προβλήματα είναι μεγάλα, δυστυχώς παρά τις υποσχέσεις και του Πρωθυπουργού πέρυσι τέτοια εποχή για προσλήψεις στο δημόσιο σύστημα υγείας και των υπουργών τώρα δεν έχει έρθει ούτε μία πρόσληψη, με αποτέλεσμα να έχουμε φτάσει στα όρια, να δουλεύουμε με προσωπικό κάτω από τα όρια ασφαλείας κάθε μέρα. Εκφράσουμε την αμέριστη συμπαράστασή μας στο δίκαιο αγώνα σας
στο δίκαιο αγώνα που δεν είναι μόνο δικό σας, είναι αγώνας και ολάκερο του ελληνικού λαού.